Βάρη. Να ρε φίλε, ξεκινάει το game και έχεις τώρα τον καρκίνο μέσα ρε φίλε. Τι κάνεις ρε φίλε, τι είναι αυτά τώρα? Τι άχρηστος κάζιξ είναι αυτός τώρα ρε φίλε? Όχι. Ρε πούστη. Ακολούθα βρε καρκίνε. Έγιναν όλοι θηροί. Κοίτα οι άλλοι με τι. Μαλάκα τι κάνουνε? Έγινε θηρίο και αυτή ρε φίλε. Έχει 13-1 ρε μαλάκα. Άμμο τη μάνα σου. Μαλάκα δε. Τώρα άρχισαν πάει να οι σαύρες ήρθαν με εμάς ρε φίλε. Άμμο το σπίτι. Προηγούμενη σύντρα μας έσφαξε όλους. Έλα! Γαμηθείτε μαλάκες με τον bot, φαγωθήκατε τώρα. Αγαμίσου μαλάκα. Κοίτα εδώ με τον bot ρε φίλε, τι λύσα έχουν φάει. Πω τι τάματζεις. Αυτή που πάει εδώ. Θα τον παίξεις τώρα, θα τον σκοτώσεις? Ρε φιόρα γαμώ τη μάνα σου. Είναι καθυστερημένος ρε φίλε. Τέλος πάντων. Δεν μπορώ, αυτό όταν απαντάνε κιόλας ρε φίλε, τουλάχιστον παραδέξου ρε φίλε. Κυνηγούσε τον Άλισταρ και γύρισε ένα όλοι και μας κατασπάραξαν ρε φίλε. Και άλλοι κυνηγούσε τον Άλισταρ. Έλα! Όχι! Άντε γιατί δεν έρχονται οι άλλοι ρε φίλε. Παραδέξου και πες λάθος, my bad ας πούμε. Μη λες ναι αλλά και κράζεις ρε φίλε, να έχεις λούσει. Ό,τι λούζετε. Ξύπνα γαμώ τη μάνα σου κολοάνι. Να σου πεθάνει. Πού είναι το πουστροτήμ ρε πούστη. Εγώ σε φταίω. Μαλάκα ψόφισες 200 φορές από το λυσίν. Πώς δεν ψόφισες ρε. Ναι ρε πασά μου. Ήρθες εδώ πέρα χωρίς ούλτες, χωρίς τίποτα. Και τι περίμενες όμως? Καρκίνος Ιβάνα μαλάκα. Ήρθε εδώ και την κοπάνει. Δεν μπορείς να παίξεις να πεις θα παίξω normal ρε φίλε. Δεν παίζεις. Είναι αυτό. Ποιος θα τύχει το γαμημένο ρε φίλε στο team του? 4 ακόμα. Είναι αυτή αυτό που κάνει το lore ρε φίλε. Του κάνει την ψυχολογία τέτοια. Πρέπει να υπομένουν 20 λεπτά. Επειδή ο άλλος είναι καθυστερημένος και λίβαρε ρε φίλε. Και ο άλλος πάνω τρολάρει, ξέρω εγώ που ψόφισε 2 φορές. Είναι αυτό που αυτό κάνει αυτό το game ρε φίλε. Εκεί είσαι τιλτάρι ας πούμε. Ρε φίλε είναι στη ζούγκλα μας μονίμως ο Τζάξ και φαρμάρι. Τι στο μπούτσο θες τώρα ρε φίλε? Θα πας να σπίτι του Σάρις. Τι? Γαμώ το σπίτι σου γαμώ. Δεν βγαίνει αυτό το game ρε φίλε. Δεν βγαίνει, δεν μπορώ, έχω καρκινιάσει. Δώστε εδώ το γαμημένο. Κάνουμε τώρα ναι λέει το dev, δεν έχουμε πάρει τίποτα. Ένα πύργο πήραμε ρε μαλάκα σε όλο το game. Δεν μπορώ να βλέπω τέτοιους Δάριους τώρα να μην ψοφάνε με τίποτα. Κοίτα εδώ τώρα, 100.000 άτομα τον βαράνε τον καρκίνο. Κοίτα. Δεν πεθαίνει, κάνε τον ούλτι. Άμμο το σπίτι. Έχουμε τους καρκίνους εδώ, μας καρκινιάσει και εσύ φίλε. Εγώ έλουσα. Μάλλον άλλο game έβλεπες φίλε. Και αυτό το καρκίνο τέτοιο που έχει σπάσει τα αρχίδια. Πάνε, πούσαρε στο γαμοτόπ. Όλο και κάποιος πούστης θα έρθει ρε φίλε. Ας αφήσουνε. Να παίξουμε εμείς να τους κατασπαράξουμε ρε φίλε. Είμαι εγώ τάγκ, θα τα κάνω και θα τους φάξουν οι άλλοι. Λεώνα θα μπεις, γαμω τη μάνα σου. Στο διάλο πια. Καρκίνα. Τώρα κάνει ούλτι. Γαμω τη μάνα σου. Ρε φίλε αυτή η φλοφιόρα τώρα δεν καταλαβαίνει Χριστό ρε φίλε. Ακυνηγούσε πριν τον Άλισταρ και αντί να πει ρε φίλε sorry το όλουσα. Δεν έπρεπε που σοφίσαμε όλοι. Λέει μιλάς και εσύ που... είσαι καθυστερημένος ρε καρκίνε. Είναι καρκίνος ρε φίλε. Με αυτό το κολοήλο. Με τα κολοτρόλ σε ένα game παρα game. Γαμώ τη μάνα τους ρε φίλε. Εντάξει, ό,τι χειρότερο πραγματικά ρε φίλε. Καρκίνη, καρκινόματα ρε φίλε.
Να παίζεις game και να μην ξέρεις από πού θα σου έρθει ρε φίλε. Ο καρκίνος. Στο διάλογο, σάμπρα γάμο τη μάνα σου, έρχομαι. Ρε φίλε, βλέπετε, τα βλέπουμε ρε φίλε, πώς μου φαίνεται θα κάνω βίντεο με όλα τα τρόλ που συναντάμε ρε φίλε. Μπήκε ο άλλος, θα τρολάρω. Το προηγούμενο game η Ας με Ghost και Flash και ό,τι να είναι δεν έρχομαι στο lane και η Τζάνα τρολάρει. Με στο level 1. Παραπροηγούμενο game, Gragas top 0-10, Λεώνα που δεν ξέρει να κάνει stun και εύσιλο. Πώς σας φάνηκε ρε μαλάγες. Ω, το γούσταρα αυτό το game.